Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια νέα συνταγή. Μια συνταγή την οποία μου την έχετε ζητήσει πάρα πολύ. Θα κάνουμε μακαρονόπιτα. Είναι εύκολη. Εγώ έχω ήδη ξεκινήσει τη διαδικασία. Έχω βάλει σε μια κατσαρόλα νερό 2 λίτρα. Έχω βάλει μισό κιλό μακαρόνια που είναι για παστίτσιο και μια μισή κουταλιά αλάτι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω την υπόλοιπη διαδικασία. Λοιπόν, βράζουμε τα μακαρόνια μας. Το χρόνο λέει ο κατασκευαστής με μια μισή κουταλιά αλάτι. Έτσι. Και μέχρι να βράσουν τα μακαρόνια εμείς θα προχωρήσουμε στην επόμενη διαδικασία μας. 4 αυγά. Θα κόψουμε φέτα 300 γραμμάρια, θέλουμε σε χοντρά κομμάτια. Και αφήνουμε στην άκρη. Εφόσον τα μακαρόνια βράσανε, θα τα ρίξουμε μέσα στη γέμισή μας. Θα τα ανακατέψουμε. Ανακατεύουμε καλά. Και πάμε να στήσουμε. Σε ένα ταψί θα βάλουμε λίγο λάδι, θα πάρουμε φύλλο χωριάτικο και θα δημιουργήσουμε μία φωλιά. Κάθε φορά που θα βάζουμε φύλλο θα βάζουμε και λίγο λαδάκι για να μπορέσει να ψηθεί το φύλλο μας. Βάζουμε ένα φύλλο ακόμα. Στην ουσία δημιουργούμε μία φωλιά για να μπορέσει να μπει μέσα η γέμισή μας. Ρίχνουμε τη γέμισή μας μέσα. Την απλώνουμε να πάει παντού. Ρίχνουμε φρεσκροτημένο πιπεράκι, πιπέρι.
Θα ρίξουμε ρεγκάτο ή ένα τυρί οποιοδήποτε που λιώνει, 100-150 γραμμάρια, και θα αρχίσουμε να σκεπάζουμε τη ζύμη μας. Βάζουμε λάδι σε όλα τα φύλλα για να μπορέσει να ψηθεί. Και σκεπάζουμε με τα υπόλοιπα φύλλα μας. Συνήθως είναι 6 σε κάθε συσκευασία. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε και το τελευταίο. Λαδώνουμε το φύλλο μας. Έτσι, το λάδι που έχω χρησιμοποιήσει είναι ελαιόλαδο. Άλλωστε χωριάτικη πίτα χωρίς ελαιόλαδο νομίζω ότι δεν λέει. Πιέζουμε λίγο τις άκριες. Μην το φοβάστε το λάδι που βάζω, θα το ρουφήξει το φύλλο. Έτσι πρέπει, γιατί δεν θα ψηθεί αλλιώς. Εντάξει. Θα σπαλίζουμε με λίγο σουσάμι. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα το βάλουμε στους 180 βαθμούς αντιστάσεις, εφόσον έχει ζεσταθεί ο φούρνος στους 200, να ψηθεί η πίτα μας. Σε αντίθεση με άλλες πίτες, την πίτα αυτή δεν την κόβουμε, γιατί είναι ήδη ψημένα είναι ήδη έτοιμα τα υλικά που υπάρχουν μέσα, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Πριν τη βάλετε στο φούρνο θα ψεκάσετε με λίγο νερό. Το νερό θα το βοηθήσει το πάνω φύλλο να μείνει στη θέση του και να γίνει πιο τραγανό, να είναι πιο τραγανό. Έτσι, μην το φοβηθείτε. Έτσι. Λοιπόν, 180 βαθμούς
όση ώρα μας πάρει να ψηθεί στη μέση του φούρνου. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η πιτούλα μας. Είναι έτοιμη, 45 με 50 λεπτά αντιστάσεις. Θα τη δείτε κομμένη στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Και εμείς θα τα πούμε, τη συνταγή θα την εβάλω οπωσδήποτε στο www.magirikesapolavsis.gr και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!